είναι? Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα σπίτι. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα αυτοκίνητο. Να το σπίτι. Να το αυτοκίνητο. Είναι εδώ το ταξί. Όχι ακόμα. Α, να το ταξί. Το ταξί είναι εδώ. Να το αυτοκίνητο. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα ταξί. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Είναι ο Νίκος. Ποιος είναι αυτός? Είναι ο Δημήτρης. Όχι, δεν είναι ο Δημήτρης. Είναι ο Παναγιώτης. Ποια είναι αυτή? Είναι η Ελένη. Ναι, είναι η Ελένη. Να ο Δημήτρης. Εκεί είναι. Είναι ο Δημήτρης και η Ελένη. Πού είναι η Άννα? Δεν είναι εδώ. Νάτι. Πού είναι ο Παναγιώτης? Α, νάτος. Η Σοφία δεν είναι ακόμα εδώ. Δεν είναι αυτές. Ο Γιώργος είναι εδώ. Αυτό δεν είναι ένα ταξί. Πού είναι το σπίτι? Να το. Ποια είναι αυτά? Γεια σας. Γεια σας. Λέγομαι Κώστας Καραγιάννης. Καλημέρα σας. Χαίρομαι πολύ, κύριε Καραγιάννη. Λέγομαι Αγγελική Αντωνίου. Χαίρομαι πολύ, κυρία Αντωνίου. Πώς είστε? Καλά, ευχαριστώ. Εσείς? Πολύ καλά. Ευχαριστώ. Γεια σας. Λέγομαι Δημήτρης. Χαίρομαι πολύ, Δημήτρη. Λέγομαι Κατερίνα. Πώς είστε? Γεια σου, Νίκο. Γεια σου, Κώστα. Πώς είσαι? Καλά. Ευχαριστώ. Και εσύ? Πολύ καλά. Γεια σου. Γεια σου, Λίτσα μου. Γεια σου, Νίκο. Τι κάνεις? Είμαι καλά. Εσύ? Έτσι κι έτσι. Αχ, τι γίνεται? Γιατί δεν είσαι καλά? Δουλεύω σήμερα και είμαι κουρασμένη. Μισώ τη Δευτέρα. Κι εγώ. Και τι κάνει ο Κώστας? Μια χαρά. Αγαπάει τη Δευτέρα. Αφού δεν δουλεύει. Α, να το λεωφορείο μου. Λοιπόν, γεια. Άντε, τα λέμε. Τι γίνεται? Δουλεύω κι εγώ. Πού είναι το αυτοκίνητο? Γεια σου. Είμαι ο Νίκος. Α, να το λεωφορείο μου.
Πώς σε λένε? Καλημέρα. Πώς σε λένε? Με λένε Κριστίνα. Εσένα πώς σε λένε? Καλημέρα, Κριστίνα. Χαίρο πολύ. Με λένε Πέτερ. Μιλάς ελληνικά? Λίγο. Τι λες? Λίγο. Μιλάς καλά. Από πού είσαι, Πέτερ? Σε λένε Πέτερ ή Πίτερ? Είμαι από την Ολλανδία. Με λένε Πέτερ. Είναι Ολλανδικό. Ο Κώστας είναι από την Ελλάδα, αλλά εγώ είμαι από την Ισπανία. Από πού ακριβώς στην Ισπανία? Είμαι από τη Βαλένθια. Και είσαι από το Άμστερνταμ? Όχι, είμαι από την Χάγη. Ο Κώστας γνωρίζει καλά το Άμστερνταμ, αλλά όχι τη Χάγη. Τι δουλειά κάνει? Είναι μουσικός και DJ. Ξέρεις την τέκνο μουσική? Σ' αρέσει? Ω, ναι, λατρεύω την τέκνο. Καλημέρα, Κριστίνα. Πώς είσαι? Δεν είναι εδώ, είναι στη δουλειά σήμερα. Ο Κώστας λέει όχι. Εσύ τι λες? Τι σου λέει η μουσική του? Μου αρέσει πολύ η ελληνική μουσική. Σήμερα είναι Σάββατο και δεν είναι εδώ. Ποιος είναι ο Δημήτρης, τον ξέρεις? Γεια σας, κύριε Κώστα. Δουλεύω σήμερα. Είμαι μουσικός. Πού μένετε? Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Παρακαλώ, περάστε. Ευχαριστώ. Μια στιγμή, παρακαλώ. Καθίστε. Πώς λέγεστε? Το όνομά μου είναι Πέτερ Βαν Χόφ. Έχετε την ταυτότητά σας? Από πού είστε? Αμέσως. Ορίστε. Είμαι από το Άμστερνταμ. Είστε παντρεμένος? Έχετε παιδιά? Όχι. Είμαι ελεύθερος. Πού μένετε? Τι δουλειά κάνετε? Τώρα μένω στην Αθήνα. Φιλολάου 5, στην περιοχή Παγκράτη. Είμαι δημοσιογράφος. Ένα τηλέφωνο? Ο αριθμός τηλεφώνου μου είναι 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0. Εντάξει. Εδώ είναι το έντυπο και τα έγγραφά σας. Μια υπογραφή εδώ. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ. Καλή σας μέρα. Αντίο. Εδώ είναι το έγγραφο και η υπογραφή μου. Είμαι δημοσιογράφος. Πώς το λένε αυτό το παιδί? Όχι, δεν είμαι παντρεμένος. Είμαι ελεύθερος. Είσαι στο αυτοκίνητο, Παναγιώτη? 0, 0, 3, 0, 2, 1, 0, 4, 5, 3, 6, 2, 1, 7. 0, 0, 3, 0, 6, 9,
4, 4, 5, 9, 5, 4, 5, 6. 0, 0, 3, 3, 2, 1, 0, 3, 6, 9, 2, 1, 8, 6. 0, 0, 3, 2, 2, 4, 0, 1, 7, 5, 7, 5. Η γιαγιά και ο γείτονας. Σε μια πολυκατοικία, κάποιος χτυπάει την πόρτα ενός διαμερίσματος. Ποιος είναι? Συγγνώμη, είμαι ο Βασίλης Ιωαννίδης. Ποιος? Είμαι ο νέος σας γείτονας. Μια στιγμή. Η πόρτα ανοίγει. Καλημέρα σας, κύριε Αντωνίου. Χαίρετε, κύριε... Ιωαννίδης. Χαίρετε. Μένω στον 3ο όροφο, στο διαμέρισμα πάνω από το δικό σας. Περάστε. Όχι, ευχαριστώ. Μια άλλη φορά. Η γάτα σας είναι στην απέναντι ταράτσα. Η γάτα φωνάζει. Νιαουρίζει. Φαίνεται χαμένη. Όχ, Παναγία μου. Είναι η ταράτσα του γιού μου. Η γυναίκα του και τα παιδιά τους δεν είναι εδώ. Είμαι μόνη μου. Αν έχετε το κλειδί, η κόρη μου μπορεί να πάει να την πάρει. Μια στιγμή. Λοιπόν, εδώ είναι το κλειδί. Η κόρη σας? Είστε παντρεμένος? Έχετε παιδιά? Ναι. Έχω ένα κορίτσι και ένα αγόρι. Δεν κάνουν πολύ θόρυβο τα παιδιά? Δεν τα ακούτε? Τι λέτε? Δεν σας ακούω καλά. Ποιος είναι αυτός ο κύριος? Αυτός είναι ο αδερφός μου, ο Νίκος. Ποια είναι αυτή η κυρία? Αυτή η κυρία είναι η θεία μου. Αυτό το αυτοκίνητο δεν είναι δικό μου. Maintenez vos efforts et restez motivés. Δεν πειράζει. Συγγνώμη, μήπως ξέρεις πού υπάρχει ATM εκεί πέρα? Δεν βλέπω τράπεζα στη γειτονιά. Σίγουρα υπάρχει ένα ATM εδώ κοντά. Μια στιγμή, ναι, υπάρχει μια τράπεζα εδώ κοντά. Πού βρίσκεται? Βρίσκεται στη λεωφόρο κατά μήκος της θάλασσας. Πάω εκεί σε ένα καφενείο. Ας πάμε μαζί. Σας ευχαριστώ πολύ για τη βοήθειά σας. Παρακαλώ. Είναι στο δρόμο μου. Λίγο πιο πέρα. Ωχ, Θεέ μου! Το ATM έχει χαλάσει. Δεν πειράζει. Η τράπεζα ανοίγει σε 30 λεπτά. Έλα μαζί μου στο καφενείο. Δεν θέλεις καφέ? Αφού δεν έχω καθόλου λεφτά. Δεν πειράζει. Έχω και σε κερνάω εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Το μηχάνημα είναι χαλασμένο, αλλά είναι η τυχερή μου μέρα. 2 καφεδάκια, παρακαλώ. 32.
49. 65. 87. 112. Πότε ξεκουράζεσαι? Έλα, γεια σου. Όλα καλά? Ναι, πάω για μπάσκετ τώρα. Σήμερα, Κυριακή πρωί? Ναι, άσε με. Δεν μπορώ να κάτσω ήσυχος ποτέ. Δηλαδή? Συνήθως, τη Δευτέρα το μεσημέρι κολυμπάω στην πισίνα εδώ κοντά. Την Τρίτη το απόγευμα πηγαίνω για τρέξιμο. Την Τετάρτη το βράδυ πάω στο σινεμά με το ποδήλατο. Και την Πέμπτη? Παίζω συχνά στο θέατρο με μερικούς φοιτητές από το πανεπιστήμιο. Καλέ, ούτε ο πρωθυπουργός της χώρας δεν έχει τέτοιο πρόγραμμα. Χαχα, είμαι φαν όλων των δραστηριοτήτων. Τι να κάνω? Πότε ξεκουράζεσαι? Την Παρασκευή, ο συμμαθητής μου από το σχολείο μας βγάζει για μπύρες και φαγητό χαλαρά. Α, αυτό είναι πολύ ωραίο πλάνο. Και τα Σάββατα? Κάνω υπασία το καλοκαίρι και γυμναστήριο το χειμώνα. Δεν παίζεσαι. Χαχα. Ξέρεις τι είναι ο ύπνος? Χαχα. Και όμως, κοιμάμαι 8 ώρες κάθε βράδυ. Εντάξει, σε πιστεύω. Μπράβο. Και σήμερα το απόγευμα? Αδειάζω την τσάντα μου και πλένω όλα τα ρούχα της γυμναστικής. Κάθε μέρα πηγαίνω στο γυμναστήριο το πρωί. Ποιο είναι το πρόγραμμά σου για σήμερα? Τη Δευτέρα είμαι πολύ κουρασμένη από τις δραστηριότητες του Σαββατοκύριακου. Τα παιδιά πηγαίνουν με ποδήλατο στο σχολείο κάθε μέρα. Κάθε Τετάρτη πηγαίνει στην πισίνα το μεσημέρι. Την Παρασκευή μου αρέσει να πηγαίνω για μια μπύρα με τους φίλους μου μετά τη δουλειά. Βιάζομαι. Όχ, τώρα είδα την ώρα. Πω. Πού πας? Δεν θέλεις να φάμε? Όχι, συγγνώμη, βιάζομαι. Πού είναι τα κλειδιά και τα γυαλιά μου? Τα κλειδιά είναι στην καρέκλα και τα γυαλιά δίπλα στον υπολογιστή νομίζω. Εάν ψάχνεις για την κρέμα για τα χέρια, είναι στο μπάνιο. Τι έγινε καλέ? Έχω μάθημα οδήγησης και πρέπει να φύγω τώρα για να μην αργήσω. Μετά όμως μπορούμε να φάμε μαζί εάν θέλεις. Σήμερα είναι το μάθημα. Πόση ώρα είναι το μάθημα? Βιάζομαι σου λέω. Κρατάει περίπου μια ωρίτσα. Ωραία. Εντάξει. Σε αυτήν την περίπτωση λέω να ετοιμάσω και κάτι άλλο ακόμα να φάμε. Τι λες για πατάτες au gratin και κοτοπουλάκι? Μου τρέχουν τα σάλια ήδη. Πρέπει να φύγω όμως. Ανυπομονώ να φάω. Ναι. Συγγνώμη. Ωραία. Ετοιμάζω εγώ το φαγητό τότε και σε περιμένω. Α, και μπορούμε να πιούμε και ένα κρασάκι που έχω από το Μπορντό. Τέλεια. Τα λέμε μετά. Θα σου στείλω ένα μήνυμα ή θα σου τηλεφωνήσω όταν τελειώσω. Έγινε. Φιλάκια. Καλό μάθημα. Τι είναι τώρα? Είσαι πολύ κουκλάρα με αυτό το φόρεμα. Ευχαριστώ.
Δεν μπορώ να βρω τα γυαλιά μου. Μήπως ξέρεις πού είναι? Μετά το μάθημα οδήγησης μπορούμε να φάμε μαζί. Της λέω να μας στείλει ένα μήνυμα. Βιάζομαι γιατί πρέπει να ετοιμάσω το φαγητό. Τη Δευτέρα το μεσημέρι συνήθως κολυμπάω στην πισίνα της γειτονιάς. Πάμε για πρωινό. Καλημέρα. Πώς κοιμήθηκες? Καλημέρα. Πάρα πολύ καλά. Το καινούριο στρώμα κάνει το κρεβάτι πολύ άνετο. Το στρώμα στους γονείς μου είναι πολύ κακό. Η πλάτη μου πονάει κάθε πρωί. Μπράβο, χαίρομαι πολύ. Πρέπει να το αλλάξουν με την πρώτη ευκαιρία. Επιπλέον, το δωμάτιο εδώ βρίσκεται στην ήσυχη πλευρά του δρόμου. Ναι, η αυλή είναι πολύ ήσυχη. Δεν έχει θέα, αλλά κοιμάσαι καλύτερα όμως. Να ετοιμάσω πρωινό? Θέλεις καφέ με γάλα? Ένα ποτήρι χυμό πορτοκάλι? Αχ, ναι, αυτό τρώω πάντα. Αλλά ρίξε μία ματιά έξω. Τι ωραίος ήλιος είναι αυτός. Δεν θα μπορούσαμε να πιούμε καφέ έξω στον ήλιο? Πω, Γιώργο, έχεις δίκιο. Έχει τέλειο καιρό. Είσαι και δύσκολος, γιατί κάνεις δίαιτα μαζί με τη γυμναστική πια. Χαίρομαι που συμφωνούμε για μια φορά, λοιπόν. Πάμε στα 2 μάτια. Εκείνο που κάνουν τέλειο πρωινό με αβοκάντο. Το θυμάσαι αυτό? Ο σκύλος σου, ο Αζόρ, έτρεξε να φάει το πρωινό των διπλανών. Αφού είναι πολύ νόστιμα. Αλλά όχι πάλι εκεί. Πάμε σε αυτό το γαλλικό που άνοιξε δίπλα από το Σύνταγμα. Το φουρνίλ λες? Ναι, κάποιες κακές γλώσσες λένε ότι είναι ακριβό. Εγώ το βρίσκω φτηνό, ειδικά σε σχέση με τις καφετέριες στο κέντρο της πόλης. Μετά μπορούμε να πάμε και για βόλτα στον εθνικό κήπο με τον Αζόρ. Σωστά! Εκεί μπορείς να κάνεις ακόμη και τζόκινγκ. Τι λες για πρωινό στο νέο καφενείο στη διπλανή πλατεία? Πρέπει να αλλάξεις το στρώμα σου. Πονάει η πλάτη μου κάθε πρωί. Πρέπει να κάνεις τη γυμναστική σου σήμερα. Το δωμάτιο είναι πολύ ήσυχο. Δεν έχει θέα, αλλά είναι άνετο για ύπνο. Ναι, είσαι λίγο δύσκολος, αλλά συμφωνούμε σε αυτό. Έχουμε μία κράτηση. Γεια σας! Έχουμε μια κράτηση για ένα γεύμα για 2 άτομα. Για τι ώρα έχετε την κράτηση? 8:30, εάν δεν κάνω λάθος. Μισό λεπτό να κοιτάξω. Σε τι όνομα είναι η κράτηση? Γεωργιάννα Παπαδοπούλου. Έχετε αργήσει λιγάκι, βλέπω. Είναι ήδη 10. Ναι, το ξέρω. Συγγνώμη. Είχε πολλά αμάξια στο δρόμο. Πίστευα ότι ήρθατε με τα πόδια. Είχε νυχτερινό μαραθώνιο αγώνα. Γι' αυτό. Οπότε πολλοί δρόμοι είναι κλειστοί. Κατάλαβα. Είναι αρκετά αργά. Μπορούμε να σας εξυπηρετήσουμε, αλλά η κουζίνα κλείνει σε 1 ώρα. Εντάξει, ωραία. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Ακολουθήστε με. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τι θα θέλατε να παραγγείλετε?
Θέλουμε να δοκιμάσουμε γνήσια ελληνικά πιάτα. Τι μας προτείνετε? Προτείνω γιαούρτι παραγωγής μας, μια νόστιμη παραδοσιακή ποικιλία και ντομάτες του κήπου μας. Τέλεια! Μας αρέσει πολύ. Σας ευχαριστώ. Έχω ένα τραπέζι για 2 άτομα εδώ ή εκεί. Αν σας ενοχλεί ο ανεμιστήρας, θα τον κλείσω. Ο σερβιτόρος τα φέρνει τρέχοντας. Μην ανησυχείτε. Δεν μου αρέσει να περνάω με το αυτοκίνητο μέσα από το κέντρο της πόλης. Εάν πεινάτε, παραγγείλετε περισσότερα πιάτα. Ο κύριος Παπαδόπουλος έκανε κράτηση για ένα τραπέζι για 2 άτομα στην ταβέρνα. Θα κάνω κράτηση για 4 άτομα στις 9 η ώρα. Ξέρετε καμιά ταβέρνα που να έχει ποικιλία παραδοσιακών πιάτων? Ένα ολοκαίνουριο αεροπλάνο. Πολύ ήρεμη πτήση. Ναι, και το αεροπλάνο ολοκαίνουριο. Είδες που φοβόσουν? Όλα καλά θα πάνε, στο είπα. Ωραία. Πώς θα φτάσουμε στο λιμάνι για το καράβι? Θα βγούμε έξω από το αεροδρόμιο και θα πάρουμε το λεωφορείο. Είναι φτηνό. Πόση ώρα κάνει μέχρι τον Πειραιά? 1 ώρα και 40 λεπτά. Το εισιτήριο πόσο κοστίζει, ξέρεις? Κάτι λιγότερο από 5 ευρώ. Μπορούμε να πληρώσουμε και με κάρτα εάν δεν έχεις μετρητά. Τέλεια. Βέβαια, νομίζω ότι το μετρό είναι πιο γρήγορο, αλλά και πιο ακριβό. Πόσο έχει το εισιτήριο? Μια στιγμή κοιτάζω στην ιστοσελίδα. 9 ευρώ. Μήπως όμως δεν είμαστε στην ώρα μας και δεν θα προλάβουμε το πλοίο? Λες. Τι να κάνουμε? Μήπως να πάρουμε ταξί? Δεν το προτιμάς αυτό? Πόσο θα κοστίσει? Η εφαρμογή μου λέει γύρω στα 50 ευρώ. Ωραία. Πάμε καλύτερα γρήγορα. Είδες τον κόσμο στην αίθουσα αφήξεων? Ελπίζω όλοι αυτοί οι άνθρωποι να μην έχουν την ίδια ιδέα για το ταξί. Φοβόταν τα αεροπλάνα όταν ήταν μικρός. Η θάλασσα είναι πιο ήρεμη σήμερα. Νομίζω ότι θα πάω για μπάνιο. Συνήθως πηγαίνω στο αεροδρόμιο νωρίς, ακόμη και αν περιμένω πολλή ώρα. Οι φίλες μου δεν πίστευαν ότι το αυτοκίνητό μου ήταν ολοκαίνουριο. Νόμιζα ότι αργήσαμε, αλλά η πτήση έφτασε στην ώρα της. Ήξερες ότι αυτή η γιαγιά έκανε ποδήλατο με τις φίλες της 1 φορά την εβδομάδα? Τα εισιτήρια του μετρό είναι φθηνότερα από τα εισιτήρια των λεωφορείων για το αεροδρόμιο. Το πρωί πήγαινα 1 βόλτα και το απόγευμα πήγαινα στη θάλασσα. Οι συμμαθητές μου και εγώ πηγαίναμε στο σινεμά 1 φορά το μήνα. Σήμερα φεύγω νωρίτερα γιατί έχω μάθημα στις 8 το πρωί και δεν έχω το ποδήλατο. Vous êtes désormais à mi-parcours. N'hésitez pas à réécouter certains dialogues et à refaire quelques exercices. Το Μουσείο της Ακρόπολης.
Ψάχνω για το μουσείο. Θα έπρεπε να είναι εκεί, αλλά δεν το βλέπω. Λοιπόν, ρώτησε κάποιον. Α, κοίτα εκεί. Φαίνεται το μουσείο. Ναι, έχεις δίκιο. Εδώ είμαστε. Από πού μπαίνουμε? Δεν βλέπω κάποια πινακίδα. Έλα, νάτι. Από εκεί μπροστά είναι. Πάμε, ναι. Πω, τι ουρά είναι αυτή? Το επισκέπτονται καθημερινά πολλοί τουρίστες. Σήμερα είναι Κυριακή, οπότε έρχονται πολλές οικογένειες. Το μουσείο είναι πάρα πολύ όμορφο και απ' έξω. Ναι, είναι παράλληλο με τον Παρθενώνα και έχει σχεδιαστεί από τον Μπερνάρ Τσουμί. Αυτός δεν είναι ο γνωστός Γαλλοελβετός αρχιτέκτονας του μεταμοντερνισμού και του μοντερνισμού? Μπράβο, ναι. Ξέρεις πολλά πράγματα τελικά. Για ποιον με πέρασες? Και για πες λοιπόν, τι άλλο ξέρεις για το μουσείο? Διάβασα ότι το κτίριο χρησιμοποιεί το τσιμέντο ως βάση διότι απορροφά το φως, ενώ τα ίδια τα γλυπτά το εκπέμπουν. Ωραία, με έπεισες. Πάμε λοιπόν να περιμένουμε. Περίμενε, ας πάρουμε και ένα καφεδάκι πριν μπούμε. Έχεις δίκιο, χαλαρά. Ψάχνω για την Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος, αλλά δεν τη βλέπω. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Πρέπει να περάσετε από τον άλλο δρόμο, απέναντι. Είναι πιο γρήγορο. Θα πρέπει να πάτε στην Ακρόπολη πριν από το μεσημέρι, γιατί μετά έχει πολύ κόσμο. Η πυραμίδα του Λούβρου στο Παρίσι σχεδιάστηκε από έναν Σινοαμερικανό αρχιτέκτονα. Φοβάμαι ότι σήμερα, Κυριακή, θα υπάρχει ουρά για τα εισιτήρια. Έφτασα τρέχοντας στο λιμάνι, αλλά το πλοίο είχε ήδη φύγει. Κράτα μου τα εισιτήρια και θα περάσω το απόγευμα μετά τη δουλειά. Είναι πολύ αργά. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν άλλες θέσεις σε αυτό το πλοίο. Έλα, πάμε στο ολοκαίνουργιο μουσείο. Δεν το έχω δει ακόμα. Στην Αθήνα, συνήθως δεν ψάχνεις για την Ακρόπολη. Τη βλέπεις από μακριά. Προς το μοναστηράκι. Έλα, τι κάνεις? Ετοιμάζομαι. Εσύ? Είσαι έτοιμη? Ναι, τώρα στεγνώνω τα μαλλιά μου και ξεκινάω. Πού θα βρεθούμε? Πάμε προς το μοναστηράκι αρχικά. Εντάξει, μπορούμε να βρεθούμε εκεί. Ωραία. Πρέπει να πάω στο βιβλιοπωλείο με τα μεταχειρισμένα βιβλία. Έχεις ακόμα τη διεύθυνση του καταστήματος που έχει πολλά βιβλία για τη βυζαντινή ιστορία? Ξέρω ειδικά εκείνο που έχει αστυνομικά μυθιστορήματα. Είναι δίπλα στο ζαχαροπλαστείο. Λίγα μέτρα αριστερά από την είσοδο. Είναι εύκολο να το βρεις. Έγινε. Μετά από αυτό θέλεις να πάμε για φαγητό? Δεν ξέρω. Δεν πεινάω πολύ. Θέλεις να πάμε για ποτό? Δεν ξέρω. Δεν έχω πολύ όρεξη για ποτό. Θέλεις να πάμε για καφέ τότε? Μάλλον είναι λίγο αργά για καφέ. Τότε τι θέλεις? Να σε δω, καρδιά μου. Χαχα, ωραία. Το είπα ότι έρχομαι. Σκέψου, τι θέλεις να κάνουμε όμως? Μήπως να πάμε στο θερινό σινεμά? Παίζει ωραία ταινία απόψε. Τέλεια ιδέα.
Σε περιμένω και πάμε. Θα τα πούμε από κοντά. Έγινε. Τα λέμε σε λίγο. Σε αφήνω τότε. Αλλά μη με στήσεις όπως την άλλη φορά, σε παρακαλώ. Συγγνώμη, δεν σ' ακούω καλά. Χάνε τη γραμμή. Ετοιμάζομαι να πάω στο βιβλιοπωλείο για να ψάξω μεταχειρισμένα βιβλία. Είναι αργά για καφέ. Ώρα για ούζο στην πλατεία. Μήπως θέλεις να πάμε για φαγητό μετά από τη βόλτα? Δεν έχω όρεξη να βγω απόψε. Κάποια άλλη φορά. Φύγαμε διακοπές. Λοιπόν, πού λες να πάμε διακοπές φέτος το καλοκαίρι? Πάμε στις Κυκλάδες. Πάλι, αφού πέρσι πήγαμε στην Τίνο. Αχ ναι, τι ωραία που περάσαμε. Πολύ όμορφες παραλίες. Θυμάσαι που διάβαζα συνέχεια και εσύ έτρεχες κάθε μέρα 5 με 6 χιλιόμετρα πάνω στην άμμο? Ναι, θυμάμαι. Και μετά τρώγαμε συχνά εκείνα τα τέλεια πιάτα που μας έφερνε ο σερβιτόρος στις ψάθινες ξαπλώστρες. Δεν θες να ξαναπάμε και φέτος? Μήπως να πάμε κάπου αλλού? Πώς σου φαίνεται το Πήλιο? Εκεί έχει και θάλασσα και βουνό. Καλή ιδέα, αλλά θα ήθελα ένα νησί, είναι η αλήθεια. Ωραία. Πού θες να πάμε? Πάμε στη Ζάκυνθο. Δεν έχω πάει ποτέ. Δεν μου άρεσε. Πήγα το 2020. Πάμε κάπου πιο μακριά ίσως? Όταν ήμουν μικρή, πηγαίναμε με τους γονείς μου κάθε καλοκαίρι συνέχεια εκεί. Ωραία. Μήπως τότε να πάμε στην Ισλανδία? Είναι και νησί και μακριά. Δεν θα έχει κρύο? Όχι, τον Αύγουστο έχει τέλειες θερμοκρασίες και μπορούμε να περπατήσουμε σε όλο το νησί. Έχω δει κάποιες φωτογραφίες και θα ήθελα πολύ να δω αυτά τα πανέμορφα τοπία. Υπάρχουν και θερμές πισίνες σαν λιμνοθάλασσες των ονείρων. Ωραία. Αν θέλεις να αποφύγεις τη ζέστη, φύγαμε τότε. Τέλεια. Χαίρομαι που συμφωνούμε. Πάμε στη Ζάκυνθο για διακοπές φέτος? Δεν έχω πάει ποτέ εκεί. Το Πήλιο είναι όμορφο, αλλά δεν θέλω να πάω στο βουνό. Θα ήθελα να επισκεφτούμε ένα νησί πολύ μακριά από εδώ. Αν θέλεις να χαλαρώσεις στην Ισλανδία, μπορείς να πας στις θερμές πισίνες. Μήπως να πάμε κάπου αλλού, αν δεν θέλεις να επισκεφτείς τις Κυκλάδες φέτος? Θυμάμαι ότι τρέχαμε καθημερινά πάνω στην άμμο της παραλίας. Το καλοκαίρι πάμε συνήθως στην Τίνο, αλλά φέτος θέλω κάτι διαφορετικό. Σκέφτομαι να πάω στο Πήλιο για διακοπές μιας εβδομάδας. Το αεροπλάνο είναι πιο γρήγορο, αλλά μου αρέσει να παίρνω το χρόνο μου στο πλοίο. Πάμε στο σούπερ μάρκετ. Καλώς τον! Τι λες να μαγειρέψουμε σήμερα? Ουφ, δύσκολη μέρα στη δουλειά. Θέλεις να παραγγείλουμε κάτι? Όχι, έχω όρεξη να μαγειρέψω απόψε. Το ψυγείο είναι άδειο όμως. Στο τέλος της εβδομάδας πάντα έτσι είναι. Ωραία, θα πάω στο σούπερ μάρκετ τότε.
Λες να κάνουμε μια πίτσα? Μπα, θέλω κάτι άλλο. Τι θα έλεγες για κρέπες? Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι γάλα, αυγά και αλεύρι για τις κρέπες τότε. Τέλεια ιδέα! Να πάρουμε και λίγο ζαμπόν και τυρί, εάν είναι. Ναι, και λίγο μέλι για να κάνουμε και γλυκές κρέπες. Μπορείς να πάρεις επίσης και ψωμί και καφέ για αύριο το πρωί. Α, και λίγες μπανάνες και πορτοκάλια. Τίποτα άλλο? Κάτσε να σκεφτώ. Να κάνουμε και μια χωριάτικη σαλάτα? Μια χαρά. Χρειαζόμαστε ντομάτες, αγκούρι, κρεμμύδι και πράσινες πιπεριές. Πάρε μερικές ελιές. Μου τελειώσαν. Εντάξει, ξεχνάς κάτι πολύ σημαντικό. Κρασί. Όχι ρε αγάπη μου, το τυρί. Α, ναι. Ωραία. Πάρε και λίγη φέτα τότε. Θεέ μου, βρέχει. Είσαι σίγουρος ότι δεν έχουμε τίποτα στην κατάψυξη? Τι θα έλεγες για μια βολτούλα στην παραλία? Είμαι κουρασμένη απόψε και πρέπει να φύγω νωρίς αύριο. Τι σου λέει να παραγγείλουμε κάτι για δείπνο? Κάτσε, μη φύγεις ακόμα. Είναι ακόμα νωρίς και αύριο είναι Κυριακή. Πόσο συχνά βρέχει σε αυτό το νησί? Θα πάω στο σούπερ μάρκετ να αγοράσω αυτό που είπαμε. Θέλεις κάτι άλλο? Θα μπορούσα να φέρω το βιβλίο μου αν θέλεις να το διαβάσεις. Τι θα έλεγες για μια βραδιά ταινίας? Θα μπορούσα να σε βοηθήσω αν θες. Έβρεχε όλη μέρα χθες, οπότε έμεινα στο σπίτι. Τι ακριβώς αισθάνεστε? Καλησπέρα. Γεια σας! Έχετε τίποτα για τον βήχα και τον πονόλαιμο? Ναι, μισό λεπτό. Για ενήλικα ή για παιδί? Για ενήλικα παρακαλώ. Έχουμε αυτό το σιρόπι για τον βήχα και αυτές τις καραμέλες για τον λαιμό. Θα σας βοηθήσουν πολύ. Α, τέλεια! Σας ευχαριστώ πολύ. Μήπως έχετε και παρακεταμολή? Έχω δυνατό πονοκέφαλο. Τι ακριβώς αισθάνεστε? Έχετε πυρετό? Όχι, δεν νομίζω, αλλά δεν έχω θερμόμετρο. Κυρίως πονάει το κεφάλι μου, μπροστά στο μέτωπό μου και γύρω από τα μάτια και τη μύτη μου. Ζαλίζομαι λίγο επίσης και η μύτη μου είναι μπουκωμένη. Μάλλον θα χρειαστείτε κάτι πιο δυνατό μου φαίνεται. Ίσως χρειάζεστε αντιβίωση. Πήγατε σε γιατρό? Όχι ακόμα. Νομίζω ότι έχει σχέση με τον κλιματισμό στο ξενοδοχείο ή στο πούλμαν. Πήγα χθες σε μία εκδρομή σε έναν αρχαιολογικό χώρο. Έκανε πολύ ζέστη. Δεν υπήρχε σκιά κατά τη διάρκεια της επίσκεψης. Πρέπει να σας δώσει ο γιατρός τη συνταγή για την αντιβίωση. Δεν μπορώ να σας την δώσω χωρίς. Κατάλαβα. Σας ευχαριστώ πολύ πάντως. Είμαι πολύ άτυχη που αρρώστησα στις διακοπές. Μην ανησυχείτε, με τα φάρμακα θα περάσει σίγουρα σε κάνα 2 μέρες. Περαστικά και να σας βλέπει ο ήλιος για να γεμίσετε βιταμίνη D. Αν έχεις πονοκέφαλο, πρέπει να πάρεις παρακεταμόλη. Θα ήθελα να αγοράσω κάτι για τον βήχα μου.
Τι φάρμακα πήρατε για το βήχα? Έφυγε? Έφυγε μετά από μια εβδομάδα, όπως είπε ο φαρμακοποιός. Ίσως να είναι καλύτερα να μην πάω στη δουλειά αν είμαι άρρωστη. Αυτό το άτομο βρίσκεται στο φαρμακείο και θέλει να αγοράσει κάποιο φάρμακο για έναν πονόλαιμο. Μάλλον θα πρέπει να πάω στο γιατρό αύριο. Δεν θα ήταν καλύτερα να πάτε σε άλλο φαρμακείο? Μήπως έφερες μαζί σου τα αντιβιωτικά σου? Θα ήταν καλό να επισκεφτείς τον γιατρό αν δεν αισθάνεσαι καλά. Την επόμενη φορά θα πάρω ζεστά ρούχα στο πλοίο το βράδυ. Είσαι η καλύτερη βοηθός. Καλημέρα, Αγγελική. Καλημέρα, κύριε Καραγιάννη. Είχε τρομερή κίνηση. Άργησα πολύ. Έχει πολύ κόσμο η πόλη σήμερα. Δεν ξέρω γιατί. Όχι, ο Υπουργός δεν έχει φτάσει ακόμα. Θέλετε να σας ετοιμάσω έναν καφέ? Ναι, ευχαρίστως. Μάλιστα, κύριε Καραγιάννη. Αμέσως. Ορίστε. Μπορείτε επίσης, σας παρακαλώ, να μου δώσετε την ατζέντα με τα σημερινά ραντεβού. Ναι, βεβαίως. Σας θυμίζω βέβαια πως η πρώτη σας συνάντηση είναι σε 30 λεπτά. Πολύ ωραία. Είμαι έτοιμος. Δεν φαίνεστε και πολύ έτοιμος. Με αυτά τα ρούχα θα πάτε? Γιατί? Τι έχουν? Ρίξτε μια ματιά στον καθρέφτη. Κόκκινες κάλτσες, μπλε γραβάτα, πράσινο σακάκι και καφέ παντελόνι. Το μόνο που λείπει είναι ένα κίτρινο πουκάμισο. Μοιάζεται με πίνακα του Πικάσο. Αλλά αυτός δεν φορούσε τέτοια ρούχα. Έφυγα πολύ βιαστικά και πήρα ό,τι βρήκα μπροστά μου. Μάλλον δεν είχατε ανάψει ούτε το φως. Ευτυχώς έχετε ένα άλλο κουστούμι, πουκάμισο και γραβάτα στο ντουλάπι του γραφείου. Για την περίπτωση που... Πάω να αλλάξω. Ευχαριστώ πολύ, Αγγελική. Είσαι η καλύτερη βοηθός. Τίποτα, κύριε Καραγιάννη. Ευχαρίστησή μου. Νομίζω ότι είναι πιο εύκολο να δουλεύει στο σπίτι παρά στο γραφείο. Θα το έγραψα στην ατζέντα, αλλά δεν το θυμάμαι καθόλου. Αν νομίζεις ότι είσαι ακόμα άρρωστος, πρέπει να κάνεις ό,τι σου λέει ο γιατρός. Ο βουλευτής δεν έχει φτάσει ακόμα, αλλά παρακαλώ, καθίστε. Όχι, δεν πήγα στη θάλασσα πέρυσι, αλλά ίσως πάω φέτος. Νομίζω ότι διάβασα αυτό το βιβλίο όταν ήμουν στο σχολείο. Δεν θυμάμαι ακριβώς. Η πρώτη μου συνάντηση είναι σε 10 λεπτά, οπότε πρέπει να είμαι έτοιμη. Έρχομαι από τη γυμναστική, οπότε θα πρέπει να αλλάξω στο γραφείο. Αν έχετε πυρετό, πρέπει να πάτε στο γιατρό. Vous êtes sur la bonne voie. Restez concentré et motivé. Έχεις μεγάλο ταλέντο. Τι ωραία που παίζεις πιάνο. Κάνεις καιρό? Κάνω εδώ και 10 χρόνια. Ξεκίνησα μικρή.
Παίζεις Μότσαρτ και Μπετόβεν? Ναι, φυσικά. Ο Μπετόβεν είναι ο αγαπημένος μου. Μπράβο ρε εσύ! Ξέρεις και άλλα όργανα? Ναι, βέβαια. Παίζω κιθάρα, drums, φλάουτο, κόντραμπάσο και άρπα. Τον περασμένο μήνα παίξαμε σε μία συναυλία στο Ηρώδειο. Σοβαρά! Πω, έχεις μεγάλο ταλέντο. Αχ, σε ευχαριστώ πολύ. Βέβαια, είναι απαραίτητο να εξασκείσαι συνέχεια και να μην το αφήνεις. Ευτυχώς, δίνω επίσης μαθήματα πιάνου σε παιδιά. Αλήθεια! Και πόσο χρονών είναι οι μαθητές σου? Μεταξύ 6 και 10 χρονών. Δεν αναλαμβάνεις μεγαλύτερους μαθητές? Εσένα, θες πραγματικά να μάθεις? Αστειεύομαι. Προτιμώ να τραγουδάω. Δίνω και μαθήματα τραγουδιού και είμαι μέλος της χοροδίας της σχολής μου στο πανεπιστήμιο. Πω, τραγουδάς κιόλας. Μη μου πεις ότι παίζεις και θέατρο. Χαχα, θα γελάσεις, αλλά ναι. Συμμετέχω σε μια θεατρική παράσταση, η οποία θα παίξει λίγο πριν το καλοκαίρι. Πω, έχω μείνει άφωνος. Και επιπλέον, χορεύω πολύ καλά ταγκό. Νομίζω είναι ο αγαπημένος μου χορός. Εγώ σε ρωτάω όλα αυτά, αλλά κατά βάθος, τι δεν ξέρεις να κάνεις? Να μαγειρεύω. Οπότε πάμε να φάμε στην πλατεία, σε παρακαλώ. Τον περασμένο μήνα συμμετείχε σε μια θεατρική παράσταση. Σου αρέσει να παίζεις και άλλα όργανα ή προτιμάς μόνο το πιάνο? Θα πάω στο ζαχαροπλαστείο για να πάρω κάποια γλυκά. Σου έχω ένα καλό αστυνομικό μυθιστόρημα που βρήκα σε ένα βιβλιοπωλείο με μεταχειρισμένα βιβλία. Εξασκείσαι στο πιάνο πολλές ώρες την ημέρα? Είναι η πρώτη φορά που τραγουδάει στη χοροδία του Πανεπιστημίου. Το σινεμά είναι δίπλα από την είσοδο του μετρό. Θέλεις να παίξεις βόλεϊ το απόγευμα της Τετάρτης ή να πας στην παραλία? Πού μπορώ να σας βρω για το νυχτερινό περίπατο? Είσαι σίγουρος ότι θέλεις να μάθεις κιθάρα? Κάνεις ήδη πολλά. Πάμε για τρέξιμο? Τι ωραία μέρα σήμερα. Πάμε για τρέξιμο. Πολύ όμορφα. Έχει και ζέστη. Πάλι τρέξιμο, αφού πήγαμε προχθές. Δεν θέλεις να κάνουμε κάτι άλλο? Λες να πάμε για ποδήλατο? Θα το ήθελα, αλλά δυστυχώς το ποδήλατό μου έχει πρόβλημα με τα φρένα. Αμαν, ναι, είναι επικίνδυνο. Ωραία. Μήπως τότε να πάμε για μπάσκετ? Καλή ιδέα. Δυστυχώς όμως η μπάλα μου χάθηκε την τελευταία φορά. Επιπλέον ήταν η μπάλα της ομάδας μπάσκετ και έπρεπε να αγοράσω μια καινούρια. Κατάλαβα. Μπορούμε να πάμε για κολύμπι όμως. Τι λες, έχει τόσο ήλιο. Έχει 25 βαθμούς και δεν υπάρχει ούτε ένα σύννεφο στον ορίζοντα. Ας κάνουμε και λίγη ηλιοθεραπεία εάν είναι. Να πάρουμε το αυτοκίνητο ή να πάμε με τα πόδια? Με τα πόδια φυσικά. Αφού είπαμε να κάνουμε γυμναστική ρε παιδί μου. Η θάλασσα είναι ακόμα λίγο κρύα αυτή την εποχή του χρόνου. Αλλά μου αρέσει πολύ αυτό. Ναι, σωστά. Με τα πόδια. Συγγνώμη. Πάμε λοιπόν. Πάρε τα μαγιό και φύγαμε. Μισό λεπτάκι. Θα πάρουμε και ένα καφεδάκι για το δρόμο.
Είσαι αδιόρθωτος. Εντάξει, ναι. Άντε, πάμε. Τέλεια, φύγαμε. Πετσέτα μη ξεχάσεις. Αύριο είναι Κυριακή. Ελπίζω να μην βρέξει. Εάν η θάλασσα ήταν κρύα, θα έμενα μόνο στην παραλία, στον ήλιο. Τι θα κάναμε αν είχε ζέστη σήμερα? Αμάν, τι ωραία μέρα σήμερα. Κάνει ζέστη σήμερα. Θα πήγαινα για κολύμπι αν η πισίνα ήταν ανοιχτή. Την τελευταία φορά που είδα το Γιώργο ήταν στην παραλία. Τι καινούριο παίζει? Τι θα κάνουμε, αγάπη μου, σήμερα? Είμαστε μόνοι μας και δεν είμαστε καλεσμένοι πουθενά. Παίζουν οι Pix Lax σήμερα, σε ένα μαγαζί στο κέντρο. Θέλεις να πάμε? Πάλι. Έπαιζαν και τον προηγούμενο μήνα. Ωραία. Εάν δεν θέλεις να πάμε να τους ακούσουμε, πάμε τότε θέατρο. Παίζει τίποτα καλό? Έχει μια ωραία παράσταση στο θέατρο Αλίκη, αφιερωμένη στη ζωή του μουσικοσυνθέτη Μίκη Θεοδωράκη. Ακούγεται ενδιαφέρον, αλλά δεν έχω πολύ όρεξη για θέατρο, μου φαίνεται. Πάμε σινεμά τότε? Τι καινούριο παίζει? Έχει και καινούριες και παλιές ταινίες, βλέπω εδώ. Θέλεις να πάμε στο θερινό σινεμά άνεσης? Παίζει την ταινία Αλέξης Ζορμπάς, του Κακογιάννη. Μου αρέσει η ανεμελιά και η αγάπη για τη ζωή του Ζορμπά. Α, ναι, το έχω ξαναδεί. Και πραγματικά λατρεύω τη μουσική του Μίκη Θεοδωράκη. Είναι όντως κάτι το μαγικό. Ωραία. Θες να πάμε? Ξέρεις τι, θα ήθελα να πάμε περισσότερο σε κανένα stand-up comedy. Δεν μου αρέσουν πολύ αυτές οι παραστάσεις, να σου πω την αλήθεια. Ωραία, κατάλαβα. Άκου λοιπόν τι προτείνω. Θα παραγγείλουμε φαγητό και θα δούμε σειρά στην τηλεόραση, εδώ μαζί. Εντάξει? Έχεις δίκιο. Καλύτερα. Πού να τρέχουμε έξω? Θα γινόμασταν παγάκια από το κρύο. Δεν μου λες, τι προτιμάς? Να πας σε εκδρομή ή να πας στην παραλία? Η θάλασσα δεν είναι ήρεμη σήμερα, οπότε είναι λίγο επικίνδυνο. Λες να είναι πιο επικίνδυνο από χθες? Ο Νίκος είναι ένας νέος βοηθός στο γραφείο του Υπουργού. Έχω μια σημαντική συνάντηση σήμερα με τον Υπουργό, οπότε μη με ενοχλείτε. Υπάρχει πολλής κόσμος στην ουρά, οπότε φαντάζομαι ότι η ταινία θα είναι ενδιαφέρουσα. Στην κορυφή του Ολύμπου. Ελπίζω λοιπόν πως σας άρεσε η μικρή μας διαμονή στο καταφύγιο. Χαχαχα, ως εξοχική κατοικία δεν είναι κακή. Ακόμα καλύτερα, όταν κατεβούμε θα σταματήσουμε εκεί ξανά. Θα ανεβούμε από το καταφύγιο στην κορυφή του Ολύμπου σήμερα. Είστε έτοιμες? Ναι, έχουμε πάρει τα πάντα. Δηλαδή, τι ακριβώς έχετε? Το σακίδιό μου έχει νερό, ρούχα, αντιανεμικό, αδιάβροχο, λίγο φαγητό. Μήπως ξέχασες τίποτα? Το μήλο μου.
Όχι, το κουτί πρώτων βοηθειών. Καμιά ερώτηση? Α, ναι, πολύ σημαντικό. Σε ευχαριστώ. Έχω μια ερώτηση. Θα δούμε τους 12 θεούς εκεί? Μετά την οικονομική κρίση, κάποιοι από αυτούς έφυγαν. Ελπίζω ο πιο όμορφος να έχει μείνει. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Βλέπω πως φοράς και τα σωστά παπούτσια, οπότε όλα είναι εντάξει. Θα ξεκινήσουμε στις 7 ακριβώς. Οπότε είναι σημαντικό να φάτε ένα ελαφρύ πρωινό. Εντάξει, αυγουλάκια, κάνα λουκανικάκι και χυμούλι πορτοκάλι. Κάπως έτσι είναι. Θα πάρουμε το μονοπάτι από την τοποθεσία Πριόνια και θα αρχίσουμε να μπαίνουμε σε ένα όμορφο δάσος οξιάς. Όσο ανεβαίνουμε, η ανηφόρα θα γίνεται ολοένα και πιο έντονη, καθώς το οξυγόνο είναι πιο αραιό, αλλά ευτυχώς το μονοπάτι είναι πολύ καλό και βατό. Ακούγεται πάρα πολύ ωραίο. Πού θα φάμε εκεί? Αμάν πια, το μυαλό σου μόνο στο φαγητό είναι. Μα αφού ανοίγει η όρεξη με το υψόμετρο. Τι θα έλεγες να ανεβούμε σήμερα στην κορυφή του Ολύμπου? Το Ηρώδειο Αττικού είναι ένας πανέμορφος χώρος για θεατρικές παραστάσεις. Ο καιρός είναι καλός, οπότε θα πάρω το ποδήλατό μου και θα κάνω μια βόλτα κατά μήκος της παραλίας. Αυτή είναι η φίλη μου η Χριστίνα για την οποία σου μίλησα και η οποία κάνει μαθήματα πιάνου. Ο μουσικός, ο οποίος παίζει πιάνο, άρχισε να μαθαίνει σε πολύ μικρή ηλικία. Θα μείνουμε στο σπιτάκι μας στα βουνά για λίγες μέρες. Ελπίζω να σου άρεσε το μυθιστόρημα που σου έδωσα. Το μονοπάτι είναι βατό, αλλά θα πρέπει να περπατήσουμε αργά. Θα πάω στο σπιτάκι της γιαγιάς στα βουνά για 2 εβδομάδες. Στα βήματα του Μάρκο Πόλο. Σκέφτομαι να πάρω μια σαββατική άδεια του χρόνου. Α, πολύ καλή ιδέα. Πόσο καιρό θα λείψεις δηλαδή από τη δουλειά σου? Η σαββατική άδεια διαρκεί 1 χρόνο ακριβώς και μπορώ να κρατήσω τη θέση μου χωρίς να χρειάζεται να αλλάξω δουλειά. Πολύ καλό μου ακούγεται αυτό. Τι θα κάνεις? Άσε με να μαντέψω. Θα ταξιδέψεις? Όχι. Θα πας για ησυχαστήριο σε ένα μοναστήρι, στο Άγιο Όρος ή στα Μετέωρα, έτσι δεν είναι? Θα μάθεις να ζωγραφίζεις εικόνες? Όχι. Σκέφτομαι να μάθω μια νέα γλώσσα, τα κινέζικα, και να ταξιδέψω στην Ασία. Θα πας σε κάποιο βουδιστικό μοναστήρι? Στο Θιβέτ? Όχι. Θέλω να ακολουθήσω τα βήματα του Μάρκο Πόλο. Θα έρθεις μαζί μου? Ουάου! Αχ, πόσο θα ήθελα να έρθω μαζί σου. Αλλά δυστυχώς η δουλειά μου δεν με αφήνει. Κρίμα που δεν θα έρθεις. Θα μπορούσαμε να φύγουμε από το Πεκίνο και να ακολουθήσουμε το δρόμο του μεταξιού. Τι όμορφη διαδρομή! Πρόσφατα διάβασα ένα βιβλίο για τη ζωή του και με συναρπάζει πολύ. Και εμένα με εμπνέει πολύ η ζωή του. Αυτός είναι άλλωστε ο λόγος που ήθελα να κάνω ένα τόσο μεγάλο ταξίδι. Τέλεια! Αν το μέγεθος και το βάρος της βαλίτσας το επιτρέπουν, τότε κανόνισε να μου φέρεις μερικά ωραία μεταξωτά φορέματα. Χαχα, εντάξει, το σημειώνω.
μη μου ανησυχείς. Εκτός αν συναντήσω την αδελφή ψυχή μου σε μια ανατολίτικη αγορά και σταματήσω σε αυτόν τον σταθμό. Δεν ξέρω πότε θα επιστρέψω. Αν αλλάξεις τα σχέδιά σου, τότε μπορείς να μου στείλεις τα ρούχα με το επόμενο καραβάνι. Αυτό θα είναι το πρώτο μου ταξίδι μετά την κρίση. Οπότε θα είναι πολύ σημαντικό για μένα. Ελπίζω να έχω μάθει λίγα κινέζικα κατά τη διάρκεια της διαμονής μου στην Κίνα. Σίγουρα θα έχεις πολλές ιστορίες να μας πεις. Αυτό το ταξίδι είναι μια ευκαιρία για μένα να αλλάξω τον τρόπο με τον οποίο βλέπω τον κόσμο. Η φίλη μου ταξίδεψε πρόσφατα στις Κυκλάδες και επισκέφτηκε μερικές πανέμορφες παραλίες. Σκέφτομαι να κάνω ένα μεγάλο ταξίδι κατά τη διάρκεια της σαββατικής μου άδειας. Θέλω να δω το Πεκίνο και να ακολουθήσω το δρόμο του μεταξιού. Αν συναντήσω την αδελφή ψυχή μου σε αυτό το ταξίδι, μπορεί να αλλάξω τα σχέδιά μου. Η σαββατική άδεια είναι ένας τρόπος να δω και να μάθω περισσότερα για τον κόσμο. Η καρυδόπιτα πώς σου φαίνεται? Ωραία. Ας μαγειρέψουμε λοιπόν ένα γλυκό. Τέλεια ιδέα! Το λιγουρευόμουν τόσο καιρό. Τι λες να φτιάξεις? Δεν είμαι φαν της σοκολάτας. Τι λες για καρυδόπιτα? Ούτε κι εγώ. Η καρυδόπιτα μ' αρέσει πολύ. Ωραία, πάμε να τη φτιάξουμε. Για να δούμε τι ακριβώς λέει η συνταγή. Εδώ γράφει κρυσταλλική ζάχαρη, λεπτό σιμιγδάλι, καρύδια, 8 αυγά, κανέλα, γαρίφαλο. Μόνο αυτά? Αλλά περίμενε, δεν τελείωσε ακόμη. Κονιάκ, εκχύλισμα βανίλιας, baking powder, κονιάκ, πρέπει να το έχουμε αυτό. Και ένα πορτοκάλι για το χυμό. Λοιπόν, πρέπει να δούμε εάν έχουμε όλα τα υλικά στο σπίτι πρώτα δηλαδή. Έχουμε καστανή ζάχαρη, αλλά όχι λευκή. Το σιμιγδάλι έχει τελειώσει βλέπω. Το ίδιο και το γαρίφαλο. Δεν έχουμε ούτε ζάχαρη, ούτε σιμιγδάλι, ούτε γαρίφαλο. Τι θα κάνουμε τώρα? Προλαβαίνουμε το σούπερ μάρκετ? Όχι. Δυστυχώς έχει κλείσει. Πω, λες να προσπαθήσουμε χωρίς αυτά τα υλικά? Σε καμία περίπτωση. Δεν θα είναι το ίδιο και θα βγει χάλια. Ξέρεις τι σκέφτομαι? Για πες. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο ζάχαροπλαστείο στη γωνία απέναντι από την πλατεία. Θέλεις να πεταχτείς να αγοράσεις μια καρυδόπιτα για να φάμε κάτι καλύτερα? Το καινούριο ζαχαροπλαστείο είναι στη γωνία, απέναντι από την πλατεία. Θα πάμε με το αυτοκίνητο στο χωριό. Θα έρθεις μαζί μας? Ως βουλευτής έχω πολλές πολιτικές δραστηριότητες. Θα περιμένω μέχρι να γυρίσεις. Αγόρασα ψωμί, κρασί και φέτα για τη γειτόνισά μου. Τον κοίταξε σαν να ήταν πίνακας του Πικάσο. Μπορούμε να τα ταΐσουμε? Κοίτα εκεί,
Τι όμορφα χρώματα έχουν αυτά τα πτηνά. Πολύχρωμα και πλούσια φτερά. Πώς λέγονται είπαμε? Παγόνια λέγονται και κατάγονται από τη Νότια Ινδία. Ήρθανε στην Ευρώπη κατά την αρχαιότητα. Πανέμορφα. Μπορούμε να τα ταΐσουμε? Όχι, απαγορεύεται. Ούτε σε αυτά τα λιοντάρια δεν μπορούμε να δώσουμε τίποτα. Όχι, ούτε σε αυτά. Τα ζώα φροντίζονται από το προσωπικό του ζωολογικού κήπου. Δες, τι όμορφοι παπαγάλοι είναι εκεί μέσα. Πω, σαν ζούγκλα είναι. Οι εργαζόμενοι δημιουργούν τις κατάλληλες συνθήκες για τα ζωάκια εδώ, ώστε να μπορούν να ζουν με ασφάλεια. Μπορούμε τότε να πάμε να χαϊδέψουμε τους πελώριους λύκους εκεί μέσα? Φαίνονται τόσο φιλικοί. Όχι, Γιωργάκη, δεν μπορούμε να πλησιάσουμε κανένα ζώο. Απαγορεύεται και είναι και επικίνδυνο. Μα όταν πηγαίνουμε στο χωριό στη γιαγιά, εκεί ο μπαμπάς με αφήνει να χαϊδεύω όλα τα ζωάκια που έχει εκεί γύρω. Ποια λες, τις αγελάδες του παππού, τα σκυλάκια και τα γατάκια? Ναι, μπράβο. Εκείνα τα ζωάκια ζουν στο κήπο μας και τα κατοικίδια ζώα δεν είναι επικίνδυνα. Αυτά εδώ είναι άγρια ζώα και θέλουν προσοχή. Κατάλαβα. Πάμε να δροσιστούμε στις πολικές αρκούδες τώρα, γιατί έσκασα. Ωραία, βάλε το μπουφάν και πάμε. Οι αρκούδες είναι τα αγαπημένα μου ζώα από τότε που ήμουν παιδί. Το κατάστημα είναι ανοιχτό μέχρι τις 10 το βράδυ. Ναι, το προσωπικό κάνει ό,τι μπορεί για να δημιουργήσει τις κατάλληλες συνθήκες για τα ζώα. Δες τους παπαγάλους εκεί, φαίνεται σαν να είμαστε στη ζούγκλα. Μπορώ να ταΐσω τα λιοντάρια? Όχι, Γιωργάκη, ούτε τα λιοντάρια δεν μπορείς. Θέλω να ταΐσω τα ζώα, αλλά βλέπω πως απαγορεύεται. Ναι, αλλά αυτά τα ζώα εδώ είναι διαφορετικά. Δεν είναι σαν τις γατούλες και τα σκυλάκια στο χωριό.